treasure. It's on a far-off mystery island, and an old map was waiting to be found. It's in pieces, you've got to put them all together. If you do it, to adventure you are bound. A trustful captain and all his brave crew with great courage will take you there. But a challenge right now will face you. Someone else will take up the dare. A great adventure is waiting for you. An unexplored island, a sea so blue. You'll make new friends, some really good mates, ready to sail off with you. Monsters and pirates. Woo! With this old map, you will explore mysterious places. Funny monsters in caverns you will see. If you're clever, you'll find many, many traces of hidden treasures there for you and me. So let's all have a good time together. Pirates want to have fun today, sailing off in all kinds of weather. Friends forever will win the day. A great adventure is waiting for you. An unexplored island, a sea so blue. You'll make new friends, some really good mates, ready to sail off with you. Monsters and pirates. Woo! Ένιωσες αυτή τη ρηπή, ναι, Μάρτιν. Έρχεται. Τέλεια. Είχες δίκιο, Μαρτίνα. Οι θεωρίες σου για τα κανάλια του ανέμου φαίνεται ότι ήταν σωστές. Δεν πιστεύω να αμφέβαλες έτσι, Μάρτιν. Τα ρεύματα του αέρα είναι το ίδιο με τα ρεύματα της θάλασσας. Απλά πρέπει να βρεις το σωστό και έφυγες. Θα βρεθούμε στον κολπίσκο του γερολοστρόμου Κιλ πριν το Ελντοράντο. Τότε ας αφήσουμε τα λόγια και ας το ρίξουμε στη δουλειά. Τα λέμε! Μην ανησυχείτε! Θα το καταλάβετε όταν φτάσουμε εκεί, γιατί θα σας στείλουμε μια καρτούλα! Μας πέρασαν! Κάντε κάτι, κάντε κάτι! Καπετάνισσα, κοίτα εκεί! Όχι, όχι! Κάντε μεταστροφή! Αποφάσισες επιτέλους! Πρώτα μας λες πρόσολοταχώς και μετά θέλεις να... Ένας βράχος! Είναι ο μεγαλύτερος που έχω δει ποτέ μου! Αυτός δεν είναι βράχος, Γκάς, είναι νησί! Και εκεί που προηγούμασταν... Είναι καταπληκτικό. Προσαράξαμε στη μέση του ωκεανού. Από πού εμφανίστηκε αυτό? Όντως, καλή ερώτηση. Δεν βρίσκεται σε κανέναν χάρτη. Δεν είναι πολύ μεγάλο, αλλά τουλάχιστον έχουμε παρέα. Τι λέτε να κατέβουμε να σπρώξουμε? Καλή ιδέα, Ριβέρο. Δεν ξέρω τι θα κάναμε χωρίς εσένα. Βρε. Γεια σου, Βερόνικα. Είχατε καλό ταξίδι? Εσύ τι λες, έχεις καμία ιδέα για το πώς θα γλιτώσουμε από αυτό το χάλι? Η θάλασσα δεν βρίσκεται ακριβώς στα πόδια μας. Η μόνη μας ελπίδα είναι η πλημμυρίδα. Ή αν το νησί ξαφνικά βουλιάξει από εκεί που ήρθε. Και στις δύο περιπτώσεις τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος να φύγουμε από εδώ. Και αυτός είναι να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, καθόμαστε πάνω σε ένα θρύλο, κυρίες και κύριοι. Και αυτή είναι η μυθική φωλιά του Δράκου. Μας δουλεύεις, έτσι? Φαίνομαι να σας κάνω πλάκα? Δεν θα βρείτε αυτό το μέρος σε κανένα χάρτη, επειδή το νησί εμφανίζεται μόνο κάθε 200 χρόνια. Είναι δηλαδή ένα εφιστιογενές νησί. Σωστά, Μαριτίνα. Το νησί ανεβαίνει από τον ωκεανό όταν το ηφαίστειο είναι έτοιμο να εκραγεί. Η φωλιά του Δράκου είναι έτοιμη να μας κάνει δωρεάν επίδειξη πυροτεχνημάτων. Και αυτή η επίδειξη μπορεί να ξεκινήσει από λεπτό σε λεπτό. Ακούστε με λιγάκι.
Η έξυπνη αδερφούλα μου κι εγώ μπορεί μόλις να βρήκαμε τη λύση. Στην πραγματικότητα η ιδέα είναι του Γκάς. Εγώ απλά την υπολόγισα πρακτικά. Το θέμα είναι θα πετύχει. Έτσι νομίζω. Ο τρόπος να φύγουμε από αυτό το νησί είναι να περιμένουμε να εκραγεί το ηφαίστειο. Τι, τρελάθηκες! Όχι, βλέπετε το ηφαίστειο μπορεί να μας σώσει. Το ηφαίστειο και τα πανιά των πλοίων μας. Το ηφαίστειο παράγει καπνό και φλόγες, αλλά και πολύ ζεστό αέρα. Αν μπορέσουμε να πιάσουμε τον ατμό στα πανιά μας, τα πλοία μπορούν να ανυψωθούν και να πετάξουν από το νησί σαν αερόστατα. Μα τα πλοία δεν μπορούν να πετάξουν. Θα το κάνουν για μας. Ο ζεστός αέρας στα αερόστατα είναι ελαφρύτερος από το φυσιολογικό αέρα της ατμόσφαιρας και έτσι μπορούν και πετάνε. Ξέρετε κάτι, αυτή η ιδέα είναι τόσο τρελή που πιθανό να δουλέψει. Ας πιάσουμε λοιπόν δουλειά. Εσείς δίνετε τις διαταγές, αλλά καλύτερα ναυτάκια μου να μην μπείτε στον πειρασμό να μου λέτε συνέχεια τι να κάνουμε. Δεν είμαστε τόσο πειθαρχημένοι όπως έχετε διαπιστώσει. Για να ανυψωθούν τα πλοία μας, θα πρέπει να γεμίσουμε τα πανιά μας με όσο περισσότερο ατμό μπορούμε να βρούμε. Αυτοί οι κρατήρες βρίσκονται στο κατάλληλο σημείο, αλλά δεν εκτινάσουν τόσο δυνατά για τη συγκεκριμένη δουλειά που τους θέλουμε. Οπότε τι θα κάνουμε? Αν κλείσουμε όλες αυτές τις μικρές τρύπες και αφήσουμε μόνο τις μεγάλες που είναι πιο κοντά στο σημείο που χρειαζόμαστε το ζεστό αέρα, θα έχουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε. Θα χωριστούμε σε δύο ομάδες. Η πρώτη ομάδα θα κλείνει τους μικρούς κρατήρες, ενώ η δεύτερη ομάδα θα φτιάξει τους σωλήνες που θα μεταφέρουν το αέριο, όπως και να μετατρέψουν τα πανιά σε αερόστατα. Μπορεί να σας ακούγεται σαν βαρετό κόψιμο και ράψιμο, αλλά θα πρέπει να είναι πολύ ακριβές. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να πιάσουμε τον ατμό. Ελάτε, πιο γρήγορα και διατηρήστε ίσια αυτή τη ραφή. Για ηρέμησε, αυτή δεν είναι δουλειά για μένα. Αου! Σταμάτα να παραπονιέσαι. Προσφέρθηκες να κάνεις αυτή τη δουλειά, οπότε πάψα και συνέχισε να ράβεις. Προσφέρθηκα. Αλήθεια. Προσφερθήκαμε επειδή ο θησαυρός του Κάπτεν Άτυχου μας περιμένει. Μην το ξεχνάς. Μόνο ένα πλοίο θα φύγει από αυτό το νησί και το πλοίο αυτό θα είναι το Ελντοράντο. Πρέπει να μας εμπιστευτούν και τότε ξαφνικά κάτι θα σκιστεί. Τελειώσαμε. Είναι έτοιμοι και οι σωλήνες. Αποστολή εξετελέστηκε εδώ. Τώρα το μόνο που μένει να κάνουμε είναι να ξαναβάλουμε τα πανιά στα πλοία. Για δες αυτή την υπέροχη χειροτεχνία. Τι κρίμα που έπρεπε να καταστραφεί έτσι. Νομίζω κάναμε πολύ καλή δουλειά. Αν ελπίζουμε να μαζέψουμε αρκετή πίεση, θα πρέπει να καλύψουμε και το βασικό κρατήριο. Το να σκεπάσεις αυτό το μεγάλο κρατήρα μπορεί να είναι επικίνδυνο. Μπορεί να ζεματιστούμε. Πού θα βρούμε μια τόσο μεγάλη πέτρα? Δεν θα είναι ακριβώς πέτρα, αλλά μπορεί να κάνει τη δουλειά που θέλουμε. Ο Τσίμπο και εγώ θα το σπρώξουμε πάνω από τον κρατήρα, ενώ εσείς πηγαίνετε πίσω στα πλοία. Εσύ και ο Τσίμπο. Τσίμπο, Μαριτίνα, θα τα πούμε στην Ορόρα. Καπετάνισσα, τώρα είναι η σειρά μας. Είναι δύσκολο, Αυτό ξαναπέστο. Έτοιμοι να προσπαθήσουμε ξανά, Γι' αυτό είμαστε εδώ, έτσι δεν είναι? Επιτέλους, όλα καλά. Πού είναι οι υπόλοιποι? Θα έρθουν σε λιγάκι. Επιβιβαστείτε όλοι στα πλοία σας. Έλα, κοντεύουμε. Θέλει ακόμα ένα σπρώξιμο. Εντάξει, βάλε όλη σου τη δύναμη. 1, 2, 3. Φύγετε από τους κρατήρες! Η πίεση είναι πάρα πολύ μεγάλη! Πέτυχε! Τα αερόστατα γεμίζουν! Κάτι δεν πάει καλά. Εκεί πάνω! Υπάρχει ένα στήσιμο στο πανί! Κλωστείτε βελόνα, Μαριτίνα! Δεν έχουμε λεπτό για χάσιμο! Έλα, Τσίμπο! Βάλε τα δυνατά σου και φτιάξ' το!
Σφίξε τους κόπους. Τσιμπό, μπορεί να μην είσαι τόσο καλός πειρατής, αλλά τα κεντήματά σου είναι φοβερά. Κέρδισες κανένα βραβείο ραπτικής τώρα τελευταία? Ελπίζω να αντέξει ένα μικρό αστιάκι. Κρατήσου γερά, αυτό το πράγμα δεν φαίνεται και πολύ ασφαλές. Τα λέμε! Ώστε εσείς το κάνατε. Έπρεπε να το φανταστώ. Είσαι πραγματικά ιδιοφυΐα, Μαρτίνα. Πάντα γεμάτη αερολογίες, με αυτές γέμισες τα αερόστατα. Κρόκι, Ριβιέρο, θα σας κανονίσω αργότερα. Ευχαριστώ, Βερόνικα. Σου χρωστάω χάρη. Και τώρα, καπετάνιο Μάρτιν, ο καθένας για τον εαυτό του. Ο καθένας για τον εαυτό του, Εντάξει λοιπόν, ας νικήσει ο καλύτερος. Η φωλιά του δράκου πάει και πάλι για ύπνο. Δεν θα ενοχλήσει κανέναν άλλον για μερικές εκατοντάδες χρόνια. Ο αγώνας ξεκίνησε και πάλι. Επόμενη στάση, η κρυψώνα του γερολοστρόμου, Κίλτ. Η Βερόνικα είπε ο καθένας για τον εαυτό του. Συμφωνώ απόλυτα. Οι δρόμοι μας πρόκειται να χωρίσουν, καπετάνισσα, και ο δικός μου δρόμος θα με πάει κατευθείαν στο θησαυρό του καπετάν Άτυχου. There's a treasure, it's on a far-off mystery island, and a nomad was waiting to be found. It's in pieces, you've got to put them all together. If you do it, to adventure you are bound. A trustful captain and all his brave crew with great courage will take you there. But a challenge right now will face you. Someone else will take up the dare. A great adventure is waiting for you. An unexplored island, a sea so blue. You'll make new friends, some really good mates, ready to sail up with you. Monsters of